ζώδια με την Ανθή. Καλημέρα σε όλους, ελπίζω και εύχομαι όλοι να είστε καλά, υγιείς. Λοιπόν, σήμερα 26 του 23, ημέρα Τρίτη, θα πούμε για τον κρυό. Είναι λίγο περίεργη ημέρα, έχει ξεκινήσει ούτως ή άλλως από χθες. Εντάξει, έχεις κάποια θέματα τα οποία θα πρέπει να λύσεις ούτως ή άλλως, αλλά έχουν να κάνουν με θέματα που αφορούν καταρχήν εσένα, έτσι, σαν άνθρωπο, κάποια θέματα τα οποία έχουν παραμείνει και πρέπει να παραμείνουν στο παρελθόν, οπότε ξανάρχονται με κάποιο τρόπο ξανά στη ζωή σου, οπότε θα πρέπει να τα τακτοποιήσεις λιγάκι, έτσι. Τώρα τον τρόπο που θα το κάνεις το ξέρεις εσύ. Θα δούμε πώς θα μπορέσουμε να τακτοποιήσουμε κάποια θέματα τα οποία σε απασχολούν. Τώρα από εκεί και πέρα θα πρέπει να ρίξουμε και μία ματιά στο κομμάτι το επαγγελματικό. Το κομμάτι το επαγγελματικό, ναι μεν είναι κάτι το οποίο εσύ μπορεί να μην μιλάς συχνά για αυτό, έτσι, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν σε απασχολεί. Θα δεις λοιπόν σήμερα ότι υπάρχουν κάποια τεχνικά στην ουσία προβλήματα εκεί, κάποια προβλήματα τα οποία, θέματα θα πω, δεν θα πω προβλήματα γιατί σας πιάνει ένα κάτι. Λοιπόν, ναι, θα πρέπει να τακτοποιηθούν και εκεί αρκετά πράγματα, γιατί όταν υπάρχουν δουλειές, παιδιά, υπάρχουν και άτομα, έτσι. Δεν υπάρχει δουλειά που να, εκτός τη δική μου που είμαι μόνη μου, έτσι, μιλάω για μένα. Λοιπόν, θα πρέπει να συνεργαστείς με άτομα και από τη στιγμή που συνεργάζεσαι με πάρα πολλά άτομα, και μιλάω συγκεκριμένα για τον κρυό, παιδιά, θα δείτε ότι υπάρχουν και θέματα, προβλήματα και αυτά, ο καθένας κάνει τα δικά του, λέει τα δικά του. Αυτό το πράγμα θα πρέπει να κρατήσεις την ψυχραιμία σου, να το δεις λίγο διαφορετικά, γιατί δεν μπορείς να το φτιάξεις αλλιώς. Στο λέω και στο ξεκαθαρίζω έτσι για να μην χαλιέσαι άδικα. Λοιπόν, τώρα στο οικονομικό δεν έχουμε κάποιο συγκεκριμένο θέμα εδώ. Στο αισθηματικό θέλω να ρίξουμε επίσης μια ματιά και θα δείτε ότι για τα άτομα τα οποία δεν έχετε κάποιον, δηλαδή είσαστε αδέσμευτα αυτή τη στιγμή, δεν προτείνω ότι είναι μία από τις καλές μέρες που θα κάνετε έτσι πολλές κινησούλες και θα μπορέσετε έτσι να βρείτε κάποιον άνθρωπο της προκοπής. Εντάξει, σας το λέω για να το καταλαβαίνετε τι σας λέω. Για τους δεσμευμένους θα δείτε όμως ότι είναι ακριβώς το αντίθετο και είναι από τις καλές μέρες που μπορείς να συνεννοηθείς με το τέρι σου και να κάνεις και κάποια πράγματα τα οποία έτσι σε ηρεμούν και περνάς και καλά μαζί του ή μαζί της. Λοιπόν, απλά δείτε πώς θα κινηθεί η μέρα και κρίνετε την καταλήλω. Ταύροι μου, καλημέρα και σε εσάς, ελπίζω και εύχομαι να είστε καλά. Λοιπόν, έχετε αρκετές θετικές όψεις εδώ, παρόλο που έχουμε τη σελήνη, εν πάση περιπτώσει, στον καρκίνο. Θα δείτε ότι από πολλές μεριές ευνοείστε, έτσι, και θα πρέπει ούτως ή άλλως σιγά σιγά να τακτοποιείτε κι εσείς αρκετά έτσι σχέδια και ιδέες και οτιδήποτε είχατε στο μυαλό σας, γιατί μπορείτε ουσιαστικά να τις πραγματοποιήσετε σιγά σιγά, οπότε θα πρέπει να τις βάζετε σε μία τάξη, θα πω εδώ. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τα επαγγελματικά, τα οποία μπορείτε να κάνετε αρκετά πράγματα εδώ, γιατί ούτως ή άλλως είσαστε άνθρωποι που έχετε αρκετές φιλίες μέσα από το επαγγελματικό, οπότε μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε όπως ακριβώς θέλετε εσείς, έτσι, ξέρετε τι εννοώ. Το οικονομικό, δεν θα πω ότι υπάρχει, ότι επηρεάζεται αυτή τη στιγμή, δεν έχει κάτι να πούμε εδώ συγκεκριμένο, οπότε είμαστε σε στάνταρ πλαίσια εδώ. Βέβαια έχεις κάποια και εκεί σχεδιάκια όσον αφορά το οικονομικό, αλλά δεν είναι της ώρας για να μπορούν να υλοποιηθούν. Μπορείς να τα κάνεις, αλλά όχι σήμερα. Έτσι. Λοιπόν, όσον αφορά το αισθηματικό, θα δεις ότι κάπου έτσι κρατάς πισινές, κάπου εμποδίζεσαι, κάπου δεν κάνεις κάποιες κινήσεις, και μιλάω για τα άτομα τα οποία είσαστε αδέσμευτα. Δεν κάνετε αρκετές κινήσεις ώστε να πλησιάσετε κάποια άτομα. Δεν ξέρω γιατί το κάνετε αυτό, γιατί μπορείτε να το κάνετε εύκολα. Απλά δεν έχετε την όρεξη, δεν θέλετε να προσπαθήσετε, δεν καταλαβαίνω γιατί το κάνετε. Βέβαια αυτό είναι στη δική σας έτσι, επιλογή αν θέλετε να το κάνετε ή όχι, απλά δεν καταλαβαίνω το γιατί. Ενώ μπορείτε να επενδύσετε σε οποιαδήποτε έτσι, τάση να κοιτάξετε κάποιον συγκεκριμένο άνθρωπο, μπορείτε,
Δεν το κάνετε όμως, δεν το καταλαβαίνω αυτό, συγγνώμη. Μπορείτε να το κάνετε, μπορείτε να επενδύσετε σε καινούργια άτομα, μπορείτε να βρείτε καινούργια άτομα, ήδη κάποιοι από εσάς έχετε διαλέξει κάποια συγκεκριμένα. Δεν καταλαβαίνω όμως το σκεπτικό σας, το να μην προσπαθείτε καθόλου. Οκ, αυτό το ξέρετε εσείς. Τώρα για τους δεσμευμένους, θα πω ότι είμαστε λίγο περίεργα εδώ και θα το εξηγήσω. Κάπου, για κάποιο λόγο εδώ, γιατί και να σας εξηγήσω δεν θα καταλάβετε ούτως ή άλλως, είναι τεχνικά από εδώ από μένα ζητήματα, σας τα λέω όσο πιο απλά μπορώ. Θα δείτε ότι υπάρχει ένα συγκεκριμένο εμπόδιο μεταξύ δηλαδή κάποιων ανθρώπων που είναι μαζί σας. Δεν μπορείτε να βρείτε κάποιο κοινό σημείο. Μιλάω συγκεκριμένα για σήμερα, δεν μιλάω για συνεχόμενα. Οπότε προσπαθήστε σήμερα να είστε πολύ πιο ήπιος με το ετερονίμηση, μήπως μπορέσουμε και βγάλουμε άκρη. Δίδυμοι, διδυμάκια μου, καλημέρα και σε εσάς, ελπίζω και εύχομαι να είστε όλοι καλά. Αν και τουλάχιστον σήμερα δεν είχατε τα θέματα τα οποία υπήρχαν κάποιους μήνες πριν, που είχαν να κάνουν με υγείες και τα λοιπά, αλλά σήμερα σχετικά είσαστε αρκετά καλύτερα, αλλά ασχολούμαστε με άλλο κομμάτι, το κομμάτι το οποίο σας έρχεται πάλι στο μυαλό που ανήκει στο παρελθόν, το παρελθόν το οποίο είτε είναι πιο παλιά ή πιο πρόσφατο, έτσι σαν παρελθόν. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί έχετε αιμονές με άτομα τα οποία έχουν φύγει από δίπλα σας, έτσι, ή τα έχετε φύγει εσείς, τρόπος του λέγει. Αλλά δεν το καταλαβαίνω γιατί το κάνετε αυτό. Αν έχετε σκοπό να γυρίσετε πίσω σε αυτά τα άτομα, να το καταλάβω, να το σκεφτόμαστε ρε παιδιά. Αλλά από τη στιγμή που δεν είναι πρόσωπα τα οποία δεν το καταλαβαίνω, δεν μπορώ να καταλάβω το σκεπτικό σας εδώ. Δηλαδή να στεναχωριόμαστε για πράγματα τα οποία, ρε παιδί μου, είναι τωρινά, έτσι. Τωρινά εννοώ ότι συμβαίνουν τώρα ρε παιδί μου, να κάτσουμε και να το συζητήσουμε και να πούμε ό,τι θέλετε, αλλά για πράγματα που έχουν συμβεί τότε και τα σκεφτόμαστε τώρα, συγγνώμη, δεν μπορώ να το καταλάβω, ειλικρινά. Ας το ξεχάσουμε αυτό, εσείς ξέρετε τι σκέφτεστε εν πάση περιπτώσει. Αν σας δίνει χαρά σκεφτόσαστε, αλλά και πάλι δεν το καταλαβαίνω. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε γιατί μπερδεύτηκα. Θα μιλήσουμε για τα επαγγελματικά. Τα επαγγελματικά θα δείτε ότι είναι σχετικά στάσιμα, δεν αλλάζει κάτι εκεί. Κάνετε τη δουλειά σας κανονικότατα, δεν έχουμε κάτι να ασχοληθούμε στο συγκεκριμένο κομμάτι. Τώρα θα δεις ότι στο οικονομικό δεν έχουμε κάποιο συγκεκριμένο θέμα. Ναι, μένει στάσιμο, αλλά ανωδικά. Και αυτό είναι αρκετά καλό για σένα γιατί έχεις διάφορες επιλογές που μπορείς να τις χρησιμοποιήσεις εννοώντας το οικονομικό σε διάφορους τομείς που θέλεις εσύ. Αρκετά καλό εδώ. Λοιπόν, στο αισθηματικό είναι το κομμάτι που σας είπα πριν, γιατί το μπερδεύετε. Και μπερδεύετε και τους άλλους μαζί ρε παιδιά. Αν θέλετε να δώσετε ειδήσεις, μιλάω για τα άτομα που είσαστε αδέσμευτα, αν θέλετε να δώσετε ειδήσεις στα άτομα του παρελθόντος, αν νομίζετε ότι αξίζουν αυτή την ευκαιρία, κάντε το ρε παιδιά. Είναι μια μέρα που μπορείτε να το κάνετε σήμερα, αλλά για τα άτομα που είσαστε αδέσμευτα και δεν ασχολείστε με το ζήτημα αυτό, σήμερα θα σας πω ότι είναι μια επίσης καλή ευκαιρία να κάνετε πολλά και διάφορα. Για τα άτομα τα οποία είσαστε δεσμευμένα, έτσι, έχετε κάποιο σύντροφο δίπλα σας, κάποιον άνθρωπο ο οποίος είναι δικό σας, έτσι, θα δείτε ότι είναι μια αρκετά καλή μέρα για να μπορείτε να έρθετε πιο κοντά στο τέρι σας. Εσείς ξέρετε τι θέλετε, εγώ εύχομαι καλό βόλιο. Καρκίνη. Καρκίνη μου, καλημέρα και σε εσάς, ελπίζω και εύχομαι όλοι να είστε καλά και είστε καλά, γιατί ούτως ή άλλως η σελήνη έχει γυρίσει από τη δική σας τη μεριά. Βλέπετε ότι τα πράγματα αρχίζουν και στρώνουν, βλέπετε ότι έχετε κάνει στροφή 180 μοιρών, βλέπετε ότι και το επαγγελματικό αρχίζει και σταθεροποιείται και έχει ανωδική πορεία και εκεί μπορείτε να επενδύσετε και να κάνετε αρκετά πράγματα, γιατί στους περισσότερους μέχρι στιγμής ήταν όλα στραβά και ανάποδα και προσπαθούσατε να κρατηθείτε ουσιαστικά στο κομμάτι στο επαγγελματικό για διαφόρους και πολλούς λόγους, έτσι, το περισσότερο ποσοστό από εσάς σε πάση περιπτώσει, και άλλοι είσαστε αρκετά σταθεροί. Τώρα θα δείτε ότι είναι αρκετά σταθερό για όλους και με ανωδική πορεία.
Όσον αφορά το οικονομικό, θα δείτε ότι και εκεί έχετε άνοδο και έχετε ανωδική πορεία για όλο το καλοκαίρι. Αν εξαιρέσεις κάνα 2 κομμάτια, κάνα 2 μέρες του Αυγούστου που θα έχουμε ένα θεματάκι, εκεί θα τα πούμε όμως πολύ αργότερα αυτά. Τώρα στο κομμάτι το αισθηματικό θα δείτε ότι πρόσωπα τα οποία τα είχατε κάνει μούχτη εκεί επανέρχονται σε εσάς και έτσι έχετε και μία διαφορετική πορεία με τα άτομα αυτά. Μιλάω για τους αδέσμευτους. Για τα άτομα τα οποία είσαστε δεσμευμένοι θα δείτε ότι και εκεί μπορείτε να συνεννοηθείτε με το έτερο νήμιση και να βγάλετε μία σχετική άκρη, το τι θα κάνετε και το τι όχι και το πώς κινείστε στην καθημερινότητα, και αρκετά πράγματα αλλάζουν μέσα στο κομμάτι το οικογενειακό. Έχει πάρα πολλά θέματα τα οποία μπορούμε να ασχοληθούμε σε διάφορους τομείς, τουλάχιστον για σήμερα, και θα δείτε ότι σήμερα είναι μία ημέρα που όλοι σχεδόν έτσι οι όψεις είναι θετικές προς εσάς. Για μένα, επειδή είναι πολύ λίγες ημέρες αυτές, έτσι, θα ήθελα πάρα πολύ να την εκμεταλλευτείτε. Δηλαδή, οτιδήποτε έχει να κάνει, είτε με το αισθηματικό, είτε με το επαγγελματικό, είτε το οικονομικό, είτε τους τομείς που έχετε σχεδιάσει και έχετε έτσι στο μυαλό σας για τη δική σας ζωή, μπορείτε σήμερα κάλλιστα να τους πραγματοποιήσετε. Από μένα, παιδιά, πραγματικά καλό βόλι. Λέοντες, λιονταράκια μου γλυκά και όμορφα, καλή μέρα και σε εσάς. Ελπίζω και εύχομαι όλοι να είστε καλά και το λέω με όσο η αγάπη και εκτίμηση σας έχω. Λοιπόν, σήμερα είναι λίγο περίεργη ημέρα, δεν είναι wow, εντάξει, δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα και θα σας εξηγήσω τι μπορείτε να κάνετε και το τι όχι, έτσι, για να ξέρετε που πατάτε κι εσείς και που βρίσκεστε. Θα δείτε ότι στο κομμάτι το επαγγελματικό, ναι μεν μπορείς να έχεις κάνει κάποιες συμφωνίες και έτσι να έχεις μιλήσει με κάποιους ανθρώπους όσον αφορά το εργασιακό, αλλά θα δεις ότι δεν είναι όλες οι συμφωνίες για σένα. Δηλαδή μπορεί να υπάρξουν κάποια θεματάκια όσον αφορά τη ροή της δουλειάς ή κάποια θέματα τα οποία αφορούν το οικονομικό. Όσον αφορά το οικονομικό, θα δεις ότι λόγω των εξόδων των οποίων έχεις, έτσι, και προκύπτουν και άλλα έξοδα στην πορεία και κάποια πράγματα τα οποία έχεις αφήσει απλήρωτα, έτσι, εμφανίζονται σήμερα. Λογικό είναι, ρε εσύ. Λογικό είναι. Τα αφήνουμε όλα, ξέρω εγώ, στο βρόντο και μετά μας έρχονται βουνό. Ξέρεις τι μπορείς να κάνεις εκεί για να μην σε πιάνει ένας πανικός? Αυτό που μπορείς να κάνεις είναι ότι μπορείς να πληρώσεις αυτά, όχι τα τρέχοντα, δεν σου μιλάω για τα τρέχοντα, κάποια, έτσι, ό,τι σε βολεύει εσένα, κάποια από αυτά που είναι απλήρωτα πάρα πολύ καιρό. Εκεί για να ξεφεύγει σιγά σιγά και να μην σου έρχονται όλα βουνό. Τουλάχιστον αυτή είναι η πρότασή μου, ό,τι νομίζεις εσύ. Τώρα, όσον αφορά το αισθηματικό, θα σου πω κάτι γιατί πρέπει να το ξέρεις. Είτε είσαι δεσμευμένος σήμερα, είτε είσαι αδέσμευτος, και στο λέω με πάρα πολύ αγάπη, δεν θα βγάλεις άκρη σήμερα ούτε με το έτερο νήμιση, ούτε και οι άνθρωποι αυτοί που είναι δίπλα σου για τους αδέσμευτους μπορείς να συνεννοηθείς μαζί του. Γιατί υπάρχουν κάποιες περίεργες όψεις εδώ πέρα που δεν σε αφήνουν να είσαι ο χαρακτήρας, ο άνθρωπος στην ουσία που είσαι καθημερινά. Δηλαδή οι άλλοι βλέπουν κάτι άλλο από ό,τι βλέπεις εσύ. Εντάξει, στο λέω για να μπορείς να κινηθείς, στα πλαίσια που θέλεις εσύ και να μην μπερδευτείς σε συζητήσεις που δεν μπορείς να βγάλεις άκρη. Οπότε, ένα κομμάτι το οποίο αποφεύγουμε ουσιαστικά σήμερα είναι το κομμάτι το σούξου μουξου μανταλάκια. Αυτό το σημερινό το ξεχνάμε, εντάξει, γιατί δεν ευνοείται το κομμάτι της επικοινωνίας. Δεν υπάρχει θετική όψη σε σένα εδώ, εντάξει. Αν θέλεις επίσης να είσαι πολύ καλύτερα σήμερα, θέλω να αφήσεις πράγματα τα οποία σκέφτεσαι πώς θα τα τακτοποιήσεις, σήμερα πίσω σου. Δεν θέλω σχεδόν να ασχοληθείς με τίποτα άλλο εκτός από πράγματα τα οποία σε χαροποιούν. Δηλαδή συζητήσεις μεταξύ συζητήσεων, φίλων, γνωστών, οικογένεια, αταιριού, τα πετάς όλα στο πλάι και ασχολείσαι μόνο με πράγματα τα οποία σε χαροποιούν εσένα. Εντάξει, από μένα καλό βόλι. Παρθένη, παρθενάκια μου, καλημέρα και σε εσάς, ελπίζω και εύχομαι όλοι να είστε καλά. Λοιπόν, εδώ έχουμε διάφορες όψεις που θα πρέπει να ασχοληθούμε. Η σελήνη ούτως ή άλλως είναι στον καρκίνο, οπότε ουσιαστικά επηρεάζεστε από πολλές μεριές. Θα δείτε ότι πολλά πράγματα κάποιες μέρες δεν σας έχουν πάει αρκετά καλά όσο εσείς θέλετε, τέλος πάντων, Τώρα από εκεί και πέρα σιγά σιγά θα δείτε ότι θα φτιάχνουν, αλλά θα φτιάχνουν όχι χάρη σε εσάς.
Γιατί εσείς ούτως ή άλλως χαρακτήρα, έτσι όπως και κανένας άλλος, δεν πρόκειται να αλλάξετε. Οπότε ουσιαστικά θα έχετε κάποια βοήθεια, είτε από την οικογένεια, είτε από άτομα φιλικά, είτε από άτομα τα οποία γνωρίζετε και μπορείτε να σας βοηθήσουν. Θα έχετε μια τέτοια βοήθεια, πώς λέμε, από μηχανής Θεός, ένα τέτοιο πράγμα. Θα έχετε μία πιθανή βοήθεια, θα τη δείτε, θα την καταλάβετε. Γιατί αυτή η βοήθεια η συγκεκριμένη θα επενδύσει σε εσάς και θα βάλει ουσιαστικά γέφυρες όπου εσείς είχατε διαλύσει τις γέφυρες αυτές, και εννοώ στο κομμάτι το αισθηματικό. Το αισθηματικό που είναι συνδεδεμένο με εσάς, ναι, μεν μπορείτε να νιώθετε ασφαλείς όταν έχετε μία συγκεκριμένη σχέση, αλλά τις σχέσεις πρέπει να επενδύουμε πάνω και να τις κρατάμε χωρίς να τις διαλύσουμε, και ό,τι διαλύουμε θα προσπαθήσουμε να το φτιάξουμε. Εσείς ίσως να έχετε προσπαθήσει αρκετές φορές να το φτιάξετε, αλλά χωρίς επιτυχία. Σήμερα όμως, λόγω της βοήθειας αυτής, έτσι, και θα το δείτε, θα πάρετε και ειδήσεις από τον άνθρωπο από τον οποίο έχετε χαλάσει τις γέφυρες. Ξέρετε πάρα πολύ καλά τι εννοώ, θα δείτε να γίνεται και live αυτό, έτσι. Λοιπόν, αφήστε τη βοήθεια αυτή να σας δώσει το χέρι της, λοιπόν, και θα δείτε ότι μπορείτε από εκεί να κάνετε πολλά και διάφορα. Τώρα, όσον αφορά τα άτομα τα οποία είσαστε αδέσμευτα, σήμερα, ναι μεν, μπορείτε να κάνετε κάποιες κινήσεις, και κινήσεις τις οποίες για σας είναι στάνταρ, δηλαδή να ανεβάσετε στα μέσα, να κάνετε live, να μπείτε σε μία από τις εφαρμογές που σας αρέσει εσάς και τη χρησιμοποιείτε συνέχεια. Κάντε πράγματα τα οποία σας αρέσουν, ναι μεν, αλλά έχετε και επαφή με τον υπόλοιπο κόσμο. Θα δείτε ότι από εκεί υπάρχουν άτομα ενδιαφέροντος, αλλά όχι για σας άτομα ενδιαφέροντος, έτσι. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι σας λέω. Ναι μεν δηλαδή σας κοιτάνε οι υπόλοιποι με διαφορετικό μάτι, αλλά εσείς δεν δείχνετε κάποιο συγκεκριμένο ενδιαφέρον. Και αν δείξετε, σήμερα δεν κάνετε κάποια συγκεκριμένη κίνηση. Τώρα, όσον αφορά το επαγγελματικό, είναι στάσιμο εδώ, δεν κάνετε κάποιες συγκεκριμένες κινήσεις, το αφήνετε και περνάει χαλαρά. Το οικονομικό επίσης. Ζυγή μου, καλημέρα και σε εσάς, ελπίζω και εύχομαι να είστε καλά. Τώρα θα μου πεις τι καλά είμαστε, αλλά οκ, έχει πολλές όψεις που δεν είναι από τη δική μας τη μεριά. Θα δείτε ότι υπάρχει και στο επαγγελματικό και στο αισθηματικό, αλλά και στο ψυχολογικό, ένα είδος εξαιρετικής κούρασης και ψυχολογικής και σωματικής. Σήμερα δεν είναι από τις καλύτερες ημέρες για εμάς και θα το διαπιστώσετε, έχει ξεκινήσει ούτως ή άλλως από το πρωί. Ήμασταν όλοι κάπως, έχουμε πάρα πολύ εργασία να υλοποιήσουμε ακόμα, και σε λίγη ώρα θα αρχίσουμε να τα βλέπουμε σκούρα. Γενικά πρέπει να ηρεμήσουμε λιγάκι και να βρούμε και τρόπο να ξεκουραζόμαστε, αλλά δεν ξέρω πόσο εφικτό είναι αυτό σήμερα. Τώρα, όσον αφορά το οικονομικό, θα δείτε ότι γενικά αρχίζει και εξελίσσεται και μπορείτε να κάνετε αρκετές ενέργειες. Αυτό, παιδιά, θα το καταλάβετε από Σεπτέμβρη και μετά. Από το Σεπτέμβρη και μετά, και σας το λέω και σας το υπογράφω κιόλας, ότι θα έχουν αλλάξει αρκετά πράγματα. Εντάξει, θα το συζητήσουμε όμως προς το τέλος του καλοκαιριού αυτό, όταν θα μπει ο καινούριος μήνας με το καλό, έτσι. Πρώτα ο Θεός, από Σεπτέμβρη θα δείτε και θα ακούσετε πάρα πολλά πράγματα ό,τι αφορά σε εμάς, για εμάς, έτσι. Τώρα, όσον αφορά το αισθηματικό, εδώ έχουμε αρκετά θέματα τα οποία θα πρέπει να βάλουμε σε τάξη, αλλά δεν είναι μία μέρα σήμερα που μπορούμε να το κάνουμε αυτό, γιατί όταν το να έχεις μία σωματική κούραση, εντάξει, μπορεί να το καταλάβει το τέρι και να μην ασχοληθεί δηλαδή περαιτέρω εκεί, αλλά όταν η κούραση είναι ψυχολογική, και επειδή εμείς βάζουμε και άλλους τομείς μαζί, είναι πολύ δύσκολο να καταλάβει το έτερον ήμιση, και μιλάω για τους δεσμευμένους, πώς ακριβώς κινούμαστε εμείς, έτσι. Ελπίζω, παιδιά, να είμαι κατανοητή. Οπότε μην προσπαθείτε να ρίξετε ευθύνες, το λέω για τα άλλα τα ζώδια, σε ζυγούς, παιδιά, τουλάχιστον για σήμερα, γιατί είναι ψυχολογικά κουρασμένοι, οπότε δεν θα καταλάβουν και δεν θα δώσουν σημασία στο τι λέτε εσείς. Μιλάω για τα άλλα ζώδια. Τώρα, για τους ανθρώπους τους ζυγούς που είναι έτσι αδέσμευτοι, δεν είναι μια καλή μέρα σήμερα να κάνουμε κινήσεις όσον αφορά
τα άτομα ενδιαφέροντος, γιατί επειδή μας βγαίνει και εκεί η ψυχολογική κούραση, δεν θα μας καταλάβουν και δεν θα δώσουμε έτσι το παρόν εκεί που θα πρέπει να μας ζητηθεί να πάμε ή να τους βρούμε ή να βγούμε ή να κάνουμε να δείξουμε, και δεν έχουμε τέτοια όρεξη. Οπότε δεν βάζουμε και το κομμάτι αυτό σήμερα. Αυτό που μπορώ εγώ να σας προτείνω είναι, επειδή έχουμε και κάποια θέματα τα οποία πρέπει να λυθούν από το οικογενειακό περιβάλλον, να ρίξουμε μία περισσότερη ματιά εκεί όταν τελειώσουμε τη δουλειά μας, έτσι, και μετά να έχουμε να βρούμε χρόνο στην ουσία, ώστε να ξεκουραστούμε. Γιατί, παιδιά, σήμερα είναι μία περίεργη μέρα για εμάς, οπότε θα χρειαστούμε την υποστήριξη και της οικογένειας και των ατόμων που είναι δίπλα μας. Σκορπιοί μου, καλημέρα και σε εσάς. Εύχομαι και ελπίζω όλοι να είστε καλά και το λέω με όλη μου την αγάπη. Λοιπόν, θα πούμε αρκετά πράγματα για εσάς σήμερα. Θα ξεκινήσω με το επαγγελματικό και δεν θέλω στο επαγγελματικό, και το λέω και το τονίζω, να κάνετε καμία καινούρια επένδυση, να μην βάλετε δηλαδή την υπογραφή σας σε συμφωνίες ή οτιδήποτε αφορά το κομμάτι αυτό όσον αφορά το επαγγελματικό. Θέλω να το διπλοσκεφτείτε πριν κάνετε κάποια συγκεκριμένη κίνηση και να αλλάξετε ημερομηνίες, ώστε να γίνουν μετέπειτα οι υπογραφές ή οτιδήποτε έχει να κάνει με τον επαγγελματικό χώρο. Ελπίζω να είμαι κατανοητή, γιατί οι όψεις οι σημερινές είναι έτσι και μία γιουβέτσι, οπότε δεν θέλω να συμβεί οτιδήποτε όσον αφορά τον εργασιακό τομέα. Τώρα, για το οικονομικό θα μιλήσουμε, το οποίο δεν υπάρχει κάποιο σοβαρό ζήτημα εδώ να ασχοληθούμε. Τα οικονομικά σε εσένα αυτή τη στιγμή τουλάχιστον που κοιτάμε είναι αρκετά σταθερά. Έτσι, θα δείτε ότι υπήρχε μια ανωδική πορεία η οποία έχει σκαμπανεβάσματα πάνω κάτω, πήγαινε έλα πέρα δόθε, αλλά μέχρι και αύριο θα δείτε ότι υπάρχουν χρηματικές ροές από το πουθενά. Έτσι, δεν μιλάω για εκατομμύρια, αλλά μιλάω για κάποια στάνταρ έσοδα που θα έχετε από το πουθενά. Τώρα, όσον αφορά το αισθηματικό, θα σας πω κάποια πράγματα που θα πρέπει να το λάβετε υπόψη σας. Το αισθηματικό, και μιλάω για τα άτομα τα οποία είσαστε αδέσμευτα, τα άτομα που δεν έχετε κάποιον δίπλα σας, κάποιον ή κάποια δίπλα σας, θα δείτε ότι σήμερα είναι μία από τις καλύτερες ημέρες που θα μπορείτε να επενδύσετε στο κομμάτι το συναισθηματικό και ερωτικό. Θα δείτε ότι υπάρχουν πρόσωπα τα οποία θα σας γοητεύσουν και θα σαγηνευτείτε και από αυτά, και μπορείτε να κάνετε έτσι γνωριμίες οι οποίες θα σας αποφέρουν καρπούς. Ένα αυτό, κρατήστε το. Για τους ανθρώπους που είσαστε δεσμευμένοι, θα δείτε, μιλάω για τους σκορπιούς παιδιά, έτσι μην μπερδευόμαστε, θα δείτε για τους ανθρώπους που είσαστε δεσμευμένοι ότι αυτό το τέρι το οποίο έχετε αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή, έτσι, και κρατήστε αυτό που σας λέω, είναι το πραγματικό έτερο νήμιση το δικό σας. Αυτό θέλω να το θυμάστε, γιατί κάποια στιγμή και εγώ να έχω φύγει από εδώ, έτσι, και να μην με ξανακούσετε, οι εκπομπές αυτές θα παραμείνουν. Θέλω να το θυμάστε αυτό λοιπόν από μένα, έτσι. Λοιπόν, τώρα, τι άλλο έχουμε εδώ? Αυτό που θέλω να σκεφτείτε επίσης σήμερα είναι το κοινωνικό στάτους το οποίο έχετε. Θα δείτε ότι σήμερα είναι μία μέρα που θα κάνετε πολλές αναρτήσεις, μία μέρα που θα σκεφτείτε πολλά και διάφορα πράγματα που αφορούν εσάς. Τοξότες. Τοξότες μου, καλημέρα και σε εσάς. Ελπίζω και εύχομαι όλοι να είστε καλά, υγιείς. Λοιπόν, εδώ έχουμε πάρα πολλές όψεις που είναι κουλουβάχατα, και τι εννοώ με αυτό? Θα ξεκινήσω λοιπόν με ό,τι βλέπω καλό, γιατί έτσι θέλω να ξεκινάω. Λοιπόν, στο επαγγελματικό είναι αρκετά σταθερό και ανωδικά, δηλαδή έχουμε πολλά και διάφορα εδώ τα οποία έρχονται και είναι καλά στο κομμάτι το επαγγελματικό, και αυτό μας αφορά και έτσι πιστεύω να αφορά και εσάς, και χαίρομαι που τα λέω. Λοιπόν, στο οικονομικό θα δούμε ότι έχουν έτσι κάποιες διαφοροποιήσεις, σκαμπανεβάσματα και εδώ, αλλά δεν δείχνει κάτι το οποίο πρέπει να σε απασχολήσει 1000%, γιατί είσαι ένα από τα ζώδια που τις καβάτζες σου τις έχεις, οπότε δεν σε φοβάμαι εκεί, έτσι. Τώρα, στο αισθηματικό έχουμε κάποια θεματάκια εδώ, γιατί δεν δίνεις, μιλάω για τους δεσμευμένους, τη βαρύτητα που πρέπει να έχεις στο έτερο νήμιση, οπότε
έχεις κάποια θεματάκια εκεί που, θεματάκια, είναι πιο πολύ έτσι ψιλογκρίνια ρε παιδί μου, που σου βγάζει το ετερονίμηση, αλλά δεν δείχνεις να δείχνεις και πάρα πολύ βάση σε αυτό, οπότε δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να εντρυφήσουμε. Εσύ ξέρεις τι πρέπει να κάνεις εκεί, άμα του δώσεις ένα φυλάκι παραπάνω ή τις δώσεις τέλος πάντων, θα αλλάξουν πολλά και διάφορα. Ξέρεις εσύ πώς θα το χειριστείς αυτό, δεν είσαι παιδάκι. Λοιπόν, για τους αδέσμευτους, εδώ η όψη δεν είναι καλή, που σημαίνει ότι δεν είναι μια μέρα που επενδύουμε στο κομμάτι αυτό, έτσι, γιατί δεν θα γίνεται κατανοητή από την άλλη μεριά, οπότε δεν κάνουμε τέτοιες προσπάθειες. Αυτό που θέλω να αναφέρω και πρέπει να το σκεφτείτε λιγάκι είναι ότι επειδή υπάρχουν κάποιες περίεργες όψεις εδώ, δεν θέλω να σας έρθουν στο μυαλό και να χαλαστείτε στην ουσία, απλά ελληνικά, έτσι, σκέψεις οι οποίες έχουν να κάνουν, πώς να σας πω, σας δώσω ένα παράδειγμα, ξέρω εγώ, με το οικογενειακό περιβάλλον ή κάτι το οποίο σας έχει ενοχλήσει σε παλαιότερους χρόνους ή κάτι το οποίο σκέφτεστε εσείς και δεν μπορείτε να το διευθετήσετε. Τέτοιες σκέψεις θα ήθελα, σας παρακαλώ πάρα πολύ, να φύγουν από εσάς σήμερα. Εγώ καιρή μου, καλημέρα και σε εσάς, ελπίζω και εύχομαι όλοι να είστε καλά. Εδώ έχουμε πολλές όψεις οι οποίες είναι κουκουρούκου σερενάτα και τι εννοώ με αυτό. Αν εξαιρέσουμε το κομμάτι των επαγγελματικών, το οποίο είναι εξαιρετικό, έτσι. Έχει ξεκινήσει, παιδιά, εδώ και θα πρέπει να σας το πω, μία επαγγελματική πορεία η οποία θα είναι ανωδική. Αν έχετε διαλέξει, μιλάω για τα άτομα συγκεκριμένα για αυτά, έτσι. Αν έχετε διαλέξει μέχρι στιγμής ένα συγκεκριμένο επάγγελμα, θα δείτε ότι μπορείτε να ευωδώσετε τα μέγιστα εκεί. Έτσι, μιλάω για αυτούς που έχετε ήδη ένα επάγγελμα ή έχετε διαλέξει ένα επάγγελμα και σε μικρότερες δηλαδή ηλικίες. Τώρα, εκτός αυτό το κομμάτι, το οικονομικό είναι λίγο για τα πανηγύρια, οπότε θα πρέπει να κάνεις ένα έτσι καλύτερο προϋπολογισμό, πώς θα ανταπεξέλθεις σε έξοδα κτλ. Εντάξει, εδώ δεν ξέρω τι να σου πω, εσύ θα πρέπει να το σκεφτείς αυτό. Ένα κομμάτι το οποίο είναι λίγο επίσης κουκουρούκου είναι το αισθηματικό, γιατί εκεί βγάζεις ένα είδος ανασφάλειας με το ετερονίμηση. Άλλες φορές δεν ξέρεις τι θέλεις, αν τον θέλεις ή την θέλεις, άλλες φορές θέλεις να τον εστραγγαλίσεις, άλλες φορές ζηλεύεις, άλλες φορές είσαι εντελώς στατικό σαν να μην υπάρχει. Κάνεις πολλά και διάφορα εδώ, αλλά σήμερα δεν είναι μια μέρα που έτσι ασχολείσαι περισσότερο με το τέρι σου. Είναι μια μέρα που σου είναι κάπως περίεργη, εν πάση περιπτώσει, και δεν θα ήθελα να ασχοληθείς. Μιλάω για τους δεσμευμένους. Λοιπόν, όσον αφορά τους αδέσμευτους, επίσης οι όψεις δεν είναι σωστές ώστε να μπορούμε να κάνουμε αρκετά πράγματα. Εκεί πιο πολύ ασχολείσαι με πράγματα τα οποία σ' αρέσουν, όπως είναι ο Παρθένος, και κάνεις διάφορα live και ιστορίες και από εδώ και από εκεί και ανεβάζεις κάποια κομμάτια δικά σου ώστε να τα δούνε οι άλλοι και να έχεις ένα τόνο έτσι, πώς να το πω, συμπάθειας από άλλα άτομα, αλλά μέχρι εκεί δεν σε βλέπω να κάνεις πολλές κινήσεις και ούτως ή άλλως δεν θέλεις να κάνεις και πολλά. Οκ, ωραία είναι τα like και οι καρδούλες και τα λοιπά, αλλά καταλαβαίνεις ότι δεν είναι κάποια άτομα τα οποία να είναι αληθινά και να είναι δίπλα σου, δηλαδή σε οτιδήποτε χρειαστείς. Αυτό το αντιλαμβάνεσαι σήμερα και πράττεις αναλόγως. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι το ψυχολογικό, εδώ εγώ και ρε θα σου πω δύο πράγματα και θα πρέπει να το καταλάβεις. Η διάθεση δική σου, επειδή επηρεάζεται αρκετά από τα άτομα τα οποία βρίσκονται δίπλα σου, θα πρέπει είτε να τους κάνεις στο πλάι, είτε να πάρεις κάποιες οριστικές αποφάσεις. Αυτό είναι στο δικό σου χέρι. Υδροχόη μου, καλημέρα και σε εσάς. Τώρα θα μου πεις τι καλημέρα είναι σήμερα, σωστό είναι και αυτό που λέτε. Λοιπόν, έχουμε διάφορα θέματα εδώ πέρα τα οποία θα πρέπει έτσι λίγο να σου λουπώσουμε, αλλά επειδή σήμερα η μέρα είναι αρκετά κουλή, θα ξεκινήσουμε από κάπου, να μπας και βγάλουμε άκρη. Και τι εννοώ με αυτό? Το επαγγελματικό είναι ένας τομέας, παιδιά, που δεν μπορείτε να βγάλετε άκρη σε καμία περίπτωση. Σήμερα όλα τρέχουν, όλα είναι, ο χρόνος δηλαδή στην ουσία είναι εναντίον σας και εσείς δεν μπορείτε να πάρετε ανάσα όσον αφορά το επαγγελματικό. Ναι, το καταλαβαίνω,
αλλά μέχρι ενός ορισμένου σημείου, έτσι, δεν θα πέσουμε και κάτω σαν τις κατσαρίδες επειδή γουστάρουν οι άλλοι, μην τρελαθούμε κιόλας. Λοιπόν, ξεκίνα και κάνε ό,τι αφορά εσένα. Και τι εννοώ με αυτό? Ότι δες αν μπορείς να ξεκουραστείς, δες αν μπορείς να κάνεις διαχείριση του χρόνου σου και σιγά σιγά ξεκίνα και πάτα πόδι και πες μέχρι εκεί, και εννοώ στους ανθρώπους στους οποίους συνεργάζεσαι, και ρίξε κάποια κομμάτια βάρους από πάνω σου, γιατί στο τέλος καταλαβαίνεις. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά το οικονομικό, δεν είναι ένα κομμάτι το οποίο σε αφορά σήμερα, δεν το λαμβάνεις υπόψη σου, αλλά σίγουρα εργάζεσαι γιατί πρέπει να εργαστείς, έτσι, αυτό είναι κατανοητό. Έχεις ένα κομμάτι το οποίο λαμβάνεις οικονομικά από το κομμάτι της εργασίας σου, αλλά μέχρι εκεί δεν βλέπω κάτι άλλο το οποίο έρχεται από εδώ και από εκεί, έτσι, οπότε δεν ασχολούμαστε και στην ουσία με το οικονομικό. Τώρα στο εναισθηματικό τομέα θα δεις ότι έχουμε πολλά να διαχειριστείς, γιατί λόγω της ψυχολογικής έτσι και της σωματικής σου κούρασης δεν μπορείς να τα βγάλεις πέρα. Και τι εννοώ με αυτό? Με τα άτομα τα οποία ήδη είσαι μαζί, εννοώ και για τους δεσμευμένους αλλά εννοώ και για τους αδέσμευτους, γιατί οι όψεις έρχονται και στους δύο πάνω. Και τι εννοώ με αυτό? Ότι δεν είναι μία μέρα σήμερα που θα πρέπει να χειριστείς τους πάντες, δηλαδή και να βρεις, μιλάω για τους αδέσμευτους, έναν άνθρωπο ενδιαφέροντος που δεν πρόκειται να γίνει σήμερα, και να βάλεις και να ορίσεις όρια, έτσι, να θέσεις όρια ουσιαστικά με τον άνθρωπο τον οποίο είσαι μαζί. Σήμερα δεν είναι μία μέρα που ευνοείται το αισθηματικό, παρόλο που εσύ το σκέφτεσαι, έτσι, και στεναχωριέσαι. Και είναι λογικό όταν δεν είμαστε καλά ψυχολογικά να μας βγαίνουν διάφορα έτσι ψυχοσωματικά πράγματα. Οπότε σήμερα δεν είναι μία μέρα που πρέπει να επενδύσεις εκεί, στο λέω και στο ξεκαθαρίζω. Για μένα 1000% πρέπει να βρεις χρόνο και τρόπο να διαχειριστείς την ξεκούρασή σου, γιατί θα έχουμε διαφορετικά αποτελέσματα. Εγώ στο λέω, στο ξεκαθαρίζω, γιατί πρέπει να βρεις μια άκρη από εκεί, έτσι. Θα δεις επίσης ότι έχεις κάποιες ειδήσεις οι οποίες αφορούν το οικογενειακό περιβάλλον και θα πρέπει να δώσεις παρόν στα άτομα αυτά. Τώρα, τι ακριβώς γίνεται μέσα στο κομμάτι της οικογένειας, ο καθένας από εσάς ξέρει τι γίνεται, οπότε ουσιαστικά θα πρέπει να κάνεις ένα, θα πω ρε παιδί μου, μία συνομιλία όσον αφορά οικογενειακά άτομα. Ιχθύς. Ψαράκια μου, καλημέρα και σε εσάς. Καλημέρα λέω εγώ, καλησπέρα θα λέτε εσείς, ή καληνύχτα μέχρι να ακούσετε την εκπομπή. Λοιπόν, χιουμεράκι κάνω. Καλημέρα λοιπόν σε όλους, ελπίζω και εύχομαι όλοι να είστε καλά, υγιείς. Εδώ έχουμε πολλές όψεις που θα ασχοληθούμε. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με το επαγγελματικό. Και τι αφορά αυτό? Για τους ανθρώπους που έχετε μία μόνιμη εργασία θα δείτε ότι είναι σταθερή και έχει ανωδική πορεία, καλά μέχρι εδώ. Για τους ανθρώπους που είσαστε χωρίς εργασία αυτή τη στιγμή θα δείτε σήμερα ότι έχετε ακούσει την παροιμία ότι μάθε τέχνη και άστινε, και άμα πεινάσεις πιάστινε. Λοιπόν, με αυτό ακριβώς θα ασχοληθείτε εσείς σήμερα. Και τι εννοώ με αυτό? Δηλαδή κάποια πράγματα τα οποία είχατε ασχοληθεί εσείς ή σκεφτόσασταν να ασχοληθείτε πιο μικροί, σε μικρότερη ηλικία, θα κάνετε μια σχετική συζήτηση, μη τυχόν μπορείτε να επενδύσετε στο κομμάτι αυτό, και καλά θα κάνετε σήμερα, γιατί μπορείτε να επενδύσετε στο κομμάτι αυτό το οποίο σκέφτεστε. Τώρα, βέβαια με τις σωστές κινήσεις, έτσι. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά το οικονομικό, εκεί τα έχεις κάνει λιγάκι μούχτη, και μιλάω για τους ανθρώπους που δεν εργάζονται, έτσι, απλά που στηρίζονται οικονομικά από άλλους. Ξέρετε εσείς ποιοι είσαστε, μιλάω για εσάς. Θα δείτε ότι έχετε κάποια χρηματάκια από το πουθενά, έτσι, από το πουθενά εννοώ από άτομα τα οποία είναι δικά σας, έτσι, οπότε μπορούν να σας στηρίξουν με αυτόν τον τρόπο. Για τους ανθρώπους που είσαστε επαγγελματίες θα δείτε ότι έχετε μία ανωδική, σχετικά ανωδική, έτσι, πορεία όσον αφορά το οικονομικό. Τώρα, όσον αφορά το αισθηματικό, εκεί τους ανθρώπους που οι οποίοι είσαστε δεσμευμένοι, θα δείτε ότι υπάρχουν και κάποιες στιγμές χαλάρωσης και ηρεμίας, και στο καπάκι γίνεστε μαλλιοκούβαρα. Δεν είναι κάτι περίεργο για εσάς αυτό, το έχετε πάρει το κολλάι, ξέρετε τι κάνετε, το έχετε συνηθίσει εν πάση περιπτώσει. Για τους ανθρώπους που είσαστε αδέσμευτοι θα δείτε ότι κάποια γνωριμία από το παρελθόν θα επιστρέψει σε εσάς. Σας το λέω
Έτσι, σας το λέω από τώρα για να κανονίσετε και εσείς την πορεία σας. Κατά τα άλλα όμως παιδιά εδώ δεν έχει πολλές αρνητικές όψεις να ασχοληθούμε, οπότε καλή συνέχεια σε όλους. Για τους φίλους που τζογάρουν, σήμερα είναι μια σχετικά καλή ημέρα και ευνοούνται οι δίδυμοι, οι καρκίνοι, οι ιχθύς και οι εγώκεροι. Οι υπόλοιποι αν θελήσετε να παίξετε λίγο προσεκτικά παρακαλώ γιατί τον βλέπετε τον κύριο με το πορτοφόλι,